Κωνσταντίνος Ντόνος. Έχω το μεγαλύτερο εργοστάσιο ντοματοπολτού στα Βαλκάνια. Πέρασαν 6 μήνες από το χαμό της γυναίκας μου, Μίρκας Ντόνου, και ένα τεράστιο πορτρέτο της έμεινε να στολίζει το τζάκι του μεγάλου σαλονιού. Η ανιψιά μου, η καλόκαρδη Μαρία Σάρα, με στήριξε πολύ. Η κόρη μου, η Μαρία Κιάρα, κλείστηκε πιο πολύ στον εαυτό της, και όσο για την παρακαλούσα, κρατούσε σε απόσταση την καλόκαρδη Μαρία Σάρα. Πρέπει να ξεκολλήσω αυτή τη δέλα από πάνω μας. Χριστέ μου, αυτή σε λίγο θα μας φέρει και χύμα κρασί στο σπίτι. Είναι συνεχώς με τον πατέρα μου. Την αγκαλιάζει σαν να είναι κόρη του. Τη φυλάει σαν να είναι κόρη του. Και εμένα την κόρη του ποτέ δεν με φίλησε έτσι. Ποτέ μου δεν μ' αγκάλιασε έτσι. Αυτή είναι μία υποκρίτρια. Και ο παπάς μου, ο Κωνσταντίνος Ντόνος, είναι ανένδοτος. Θέλει, λέει, να την έχω σαν αδερφή μου. Μα είναι τρελός. Όλοι τη λένε καλόκαρδη, αλλά εμένα δεν με ξεγελάει, όπως δεν ξεγέλασε και τη μητέρα, την αείμνηστη Μίρκα Ντόνου, που τη μισούσε όσο κι εγώ. Αυτή σε λίγο θα μου βάει και το εργοστάσιο. Το εργοστάσιο Ντόνου ντοματοπολτού, το μεγαλύτερο στα Βαλκάνια. Είναι δικό μου, είναι δικό μου, είναι δικό μου. Εμπρός, ποιος είναι έξω από την πόρτα του φωτεινού μου δωματίου? Εγώ είμαι, καλή μου Μαρία Κιάρα. Δεν ήθελα να σε ενοχλήσω. Το κάνεις όμως. Να έρθω άλλη στιγμή αν κάνεις κάτι. Ήθελα απλά να σου μιλήσω. Μίλα μου τώρα, αλλά συντόμως. Καλή μου Μαρία Κιάρα, δεν θέλω να είμαστε έτσι. Καταλαβαίνω ότι ο πόνος σε έκλεισε στον εαυτό σου, αλλά πρέπει να ξεσπάσεις, πρέπει να το ξεπεράσεις πια. Μου λες δηλαδή να ξεχάσω τη μητέρα μου, τη Μίρκα Ντόνου? Αυτό μου λες? Όχι Μαρία Κιάρα, ποτέ μου δεν θα μπορούσα να πω κάτι τέτοιο. Εγώ μόνο θέλω να σου πω να κοιτάξεις μπροστά στη ζωή σου. Αυτό μόνο. Εντάξει, θα το κάνω. Ευχαριστημένη που και εδώ βοήθησες. Και εμείς, καλή μου Μαρία Κιάρα. Εμείς τι? Και εμείς. Έλα να μονιάσουμε και να αφήσουμε στην άκρη τις παρεξηγήσεις. Έλα να γίνουμε φίλες. Έλα να βρούμε στο πρόσωπο η μία της άλλης τη μάνα που και οι δύο χάσαμε. Μαρία Κιάρα, τι να μαγειρεύσω σήμερα τελικά? Τι θέλει κι αυτή τώρα? Δεν πεινάω. Βάλε έναν αστακό στον ατμομάγειρα που αρέσει και στην ξαδελφούλα μου. Μαρία Κιάρα. Μαρία Σάρα. Τρελαίνομαι για αστακό στον ατμό. Εντάξει Μαρία Σάρα, πήγαινε μόνο τώρα γιατί θέλω να βάλω στο πρόσωπό μου μια μάσκα με αγκούρι που μου έστειλαν de Paris. Σε αφήνω πανέμορφη Μαρία Κιάρα. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εντάξει, χαίρεσαι, πήγαινε όμως. Είχατε και στο Περτούλια αστακό στον ατμό, βλαχάρα. Αχ, έχω ένα σχέδιο για σένα, καλόκαρδη Μαρία Σάρα. Βδέλα.